Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον αναλυτή πολιτικής συμπεριφοράς Απόστολο Πιστόλα. Εκλογικής συμπεριφοράς Απόστολο Πιστόλα. Κύριε Πιστόλα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε που την αποδεχτήκατε. Μη κρατικά πανεπιστήμια και αγρότες. Για πόσο καιρό θα παραμένουν τα ανοιχτά μέτωπα της κυβέρνησης? Κοιτάξτε, αυτό πρέπει να το δούμε όσον αφορά τους αγρότες κυρίως, γιατί δεν περνά από τα εθνικά κοινοβούλια η λύση στο ζήτημα των αγροτών. Περνάει από τις Βρυξέλλες. Μπορεί μεν τα εθνικά κοινοβούλια να περάσουν κάποια μέτρα τα οποία θα είναι ελάφρυνσης προς τους αγρότες, αλλά στο κύριο αίτημά τους, το οποίο είναι ουσιαστικά μία αναπροσαρμογή, μία αναδιαπραγμάτευση της νέας ΚΑΠ, δηλαδή της κοινής αγροτικής πολιτικής και της πράσινης μετάβασης, περνάει από τις Βρυξέλλες. Άρα αυτό θα πάρει χρόνο. Διαδηλώνουν όμως οι αγρότες. Πολλοί διαδηλώνουν στις Βρυξέλλες, στο Παρίσι, διαδηλώνουν στη Γερμανία, στο Βέλγιο, διαδηλώνουν σε πολλές χώρες και νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε το αν θα ικανοποιηθούν ένα από τα μέτρα των Εθνικών Κοινοβουλίων και ένα δεύτερο αν έχουν την υπομονή να περιμένουν ούτως ώστε να αναδιαπραγματευτούν τη νέα ΚΑΠ στις Βρυξέλλες. Από ό,τι είπαν οι Βρυξέλλες έκαναν ένα σωστό κατά την άποψή μου βήμα. Πάγωσαν τα μέτρα για ένα χρόνο, πάμε στο 2025, οπότε μέχρι το 2024 θα πρέπει να υπάρξει αυτή η αναδιαπραγμάτευση. Τώρα στο άλλο θέμα που αφορά τα πανεπιστήμια, δεν νομίζω ότι είναι κάτι αν θέλετε, το τόσο σημαντικό όσον αφορά εκλογικά, γιατί πολύ απλά η κυβέρνηση έχει την πλειοψηφία της κοινωνίας με το μέρος της. Έκανε και ένα μέτρο το οποίο ήταν οι εξετάσεις να δοθούν ηλεκτρονικά, οπότε έβγαλε ένα πολύ μεγάλο όπλο από τη φαρέτρα όσων θέλουν να συνεχιστούν οι καταλήψεις, γιατί ουσιαστικά δεν έχουν επιπτώσει στους υπόλοιπους φοιτητές. Σε μεγάλο βαθμό έχουν γιατί χάνουν κάποια μαθήματα, δεν έχουν γιατί δεν χάνουν την εξεταστική τους. Κύριε Πιστόλα, ο Στέφανος Κασελάκης, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, συναντήθηκε με τους αγρότες και συνομίλησε μαζί τους. Πάμε να ακούσουμε τι είπε. Τον βλέπουμε τώρα και στα πλάνα μας. Πάμε να ακούσουμε τι είπε και επιστρέφουμε για να το σχολιάσουμε μαζί. Άλλο ζήτημα, το οποίο είναι οι μεσάζοντες. Δηλαδή, χάνεται ένα μεγάλο κέρδος για σας, επειδή υπάρχει ένα ολιγοπόλιο στους μεσάζοντες, γιατί ο Έλληνας καταναλωτής δεν είναι ότι δεν αντιμετωπίζει ακρίβεια και είναι φτηνές οι τιμές στα τρόφιμα στο σούπερ μάρκετ, είναι πολύ υψηλές. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν εσείς υποφέρετε, ο Έλληνας, οι Ελληνίδες και οι Έλληνες υποφέρουν και κάποιες τιμές εμπλουτίζουν. Αυτό είναι μια απλή πραγματικότητα. Μάλιστα, ακούσαμε τα όσα είπε ο κύριος Κασελάκης, που βρέθηκε ανάμεσα στους αγρότες και τον είδαμε να ανεβαίνει και πάλι πάνω στα τρακτέρ. Τι δείχνει η επικοινωνιακή εικόνα του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Πιστόλα? Το πρώτο που κρατάω είναι ότι είναι ο μόνος με κοντομάνικο, ενώ όλοι οι υπόλοιποι είναι με μπουφάν. Μπράβο σε αυτό. Τώρα, στο βασικό. Νομίζω ότι είναι το αδιαπραγμάτευτο, αν θέλετε, το αδιαμεσολάβητο αυτό που λέει ο κύριος Κασελάκης, η αδιαμεσολάβητη παρουσία και επικοινωνία με τους πολίτες. Αυτό προσπαθεί να κάνει και τώρα. Θυμίζει λίγο τον Τσίπρα που ανέβαινε και εκείνο στο τρακτέρ. Το ίδιο κάνει και ο κύριος Κασελάκης. Δεν ξέρω πόσο σύγχρονο είναι στη σύγχρονη αριστερά το να ανεβαίνει σε τρακτέρ. Πάντως τον είχε ωφελήσει τον κύριο Τσίπρα. Τον κύριο Κασελάκη πιστεύετε θα τον ωφελήσει? Θεωρώ πως τότε είχε ωφεληθεί ο κύριος Τσίπρας, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε τελείως διαφορετικούς πολιτικούς χρονικές στιγμές. Δηλαδή δεν μπορούν να συγκριθούν. Νομίζω ότι αυτό που τον είδαμε έκανε απλά μια διαπίστωση. Δεν είπε ότι ο ίδιος τι μπορεί να κάνει, γιατί για να θεωρηθεί σοβαρή κυβερνητική αναλλακτική από κάποιους, που αυτή τη στιγμή δεν θεωρείται ο κύριος Κασελάκης, θα πρέπει να προτείνει λύσεις, όχι να κάνει διαπιστώσεις. Διαπιστώσεις μπορούν να κάνουν όλοι. Τώρα να πάμε λίγο και στο νομοσχέδιο για τα ομόφυλα ζευγάρια, που από όπως φαίνεται δεν έχει προκαλέσει μόνο αναταραχές στη Νέα Δημοκρατία αλλά και στα άλλα κόμματα, και συγκεκριμένα στον ΣΥΡΙΖΑ θα παραμείνουμε, διότι σύμφωνα με πληροφορίες ο κύριος Πολάκης δεν θα ψηφίσει το νομοσχέδιο. Πιστεύετε ότι ο κύριος Κασελάκης μπορεί με αυτόν τον τρόπο να βρει αφορμή για να τον αποπέμψει από την κοινοβουλευτική ομάδα? Εάν θέλει να τον αποπέμψει, που κατά την άποψή μου, εάν θέλει να δημιουργήσει μια σύγχρονη αριστερά που λέει, που δεν έχουμε δει τα βήματα τόσους μήνες
να τα κάνει για να φτάσει σε αυτό το στόχο. Αλλά εάν θέλει να πάει εκεί, δεν μπορεί να πάει με τον κύριο Πολάκη. Οπότε του δίνεται μια πρώτη τάξης ευκαιρία, εάν γίνει αυτό το οποίο είπατε, εάν δεν ψηφίσει ο κύριος Πολάκης, να τον αποπέμψει. Βέβαια, όταν ένα κόμμα πέφτει, συνεχίζει και είναι αυτή τη στιγμή στο 10-11%, είναι δύσκολο να κάνει κάτι τέτοιο, αλλά νομίζω ότι είναι αναγκαίο, εάν θέλει, είναι ένα ρίσκο, αλλά αναγκαίο ρίσκο αν θέλει να γυρίσει το αποτέλεσμα. Αλλά για να συμβεί αυτό, θα πρέπει να κάνει και τα βήματα όλα εκείνα τα οποία ένα-ένα να δείξουν ότι έχει μετατοπιστεί ο ΣΥΡΙΖΑ σε μια σύγχρονη αριστερά. Δεν έχει γίνει τίποτα προς το παρόν. Για το ίδιο θέμα, για τον γάμο των ομοφύλων, είχαμε ένταση χθες και στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, όπου το 1/3 της κοινοβουλευτικής ομάδας δεν θα ψηφίσει τον νόμο για τα ομόφυλα ζευγάρια. Για προοδευτικό κόμμα, πώς το σχολιάζετε αυτό? Το ΠΑΣΟΚ έχει στις τάξεις, στους ψηφοφόρους του, στη βάση του, αρκετούς ηλικιωμένους. Οι ηλικιωμένοι συνήθως είναι πιο συντηρητικοί σε σχέση με τους νεότερους. Άρα είναι λογικό κάποιοι να θέλουν να εκπροσωπήσουν και αυτό το κομμάτι της βάσης. Οπότε ναι, μεν μπορεί σε κάποια θέματα να είναι προοδευτικό, στο συγκεκριμένο ζήτημα έχουν θέματα και όπως είπατε είναι το 1/3. Δηλαδή το ΠΑΣΟΚ έχει μεγαλύτερο θέμα από το ΣΥΡΙΖΑ και ενδεχομένως και μεγαλύτερο θέμα από τη Νέα Δημοκρατία. Οπότε νομίζω ότι τα παραλέτε λίγο, κύριε Πιστόλα. Νομίζω μεγαλύτερο θέμα από τη Νέα Δημοκρατία δεν νομίζω να έχει το ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, θα σας πω, η Νέα Δημοκρατία, ο Πρωθυπουργός έχει πει... Μιλάμε για 58, σίγουρα όχι, γι' αυτό σας το λέω, στη Νέα Δημοκρατία. Άρα μιλάμε για περίπου το 1/3. Ναι, όσο και στο ΠΑΣΟΚ μιλάμε για 8 άτομα τα οποία δεν θέλουν να το ψηφίσουν από τους 32 που είναι συνολικά. Αν δεν κάνω λάθος, στο ΠΑΣΟΚ είμαστε κοντά στους 13 οι οποίοι θα είναι σε αποχή και όχι. 8, εκεί το έχω αφήσει. 8 έχουν πάει τώρα. Και θα επιβεβαιωθεί αυτό και την Τρίτη, σύμφωνα με δημοσιογραφικές πληροφορίες. Και στη Νέα Δημοκρατία δεν έχουμε 58 όχι, έχουμε αρκετά, θα είναι τα περισσότερα, θα είναι αποχές. Ναι, γιατί ούτως ή άλλως αυτή τη δυνατότητα ο κύριος Μητσοτάκης την έδωσε. Ακριβώς. Έχει αφήσει αυτή τη δυνατότητα. Οπότε εκεί νομίζω ότι θα δούμε λιγότερο θέμα στη Νέα Δημοκρατία, γιατί έχει μαζευτεί η κατάσταση. Ήταν πολύ περισσότερη και έχει μαζευτεί. Και το περίμενε στη Νέα Δημοκρατία, σε ένα κόμμα που έχει συντηρητικό ακροατήριο μέσα. Αυτό που δεν το περίμενε, οι περισσότεροι τουλάχιστον δεν το περίμεναν, είναι να υπάρχει το πρόβλημα στο ΠΑΣΟΚ. Γιατί υποτίθεται ότι είναι αυτό που είπατε στην αρχή. Υποτίθεται ότι είναι του προοδευτικού χώρου το κόμμα. Τώρα το ΠΑΣΟΚ φαίνεται να εδραιώνεται στην δεύτερη θέση. Αναφέρομαι στην δημοσκόπηση της ΑΛΚΟ και πλέον το ντέρμπι μεταφέρεται στην τρίτη θέση μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ. Πώς το βλέπετε εσείς αυτό? Μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και ΚΚΕ. Με συγχωρείτε. Ναι. Κοιτάξτε, εδραιώνεται στη δεύτερη θέση πολύ απλά γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει πείσει ακόμα ότι μπορεί να αλλάξει. Δεν εδραιώνεται στη δεύτερη θέση επειδή έχει πείσει το ΠΑΣΟΚ ότι μπορεί να αποτελέσει κυβερνητική αναλλακτική. Αυτό το δείχνουν και οι δημοσκοπήσεις. Αν δούμε την καταλληλότητα για πρωθυπουργία, ακόμα και την καταλληλότητα των αρχηγών στα διάφορα επιμέρους θέματα, θα δούμε ότι ο κ. Ανδρουλάκης είναι αρκετά χαμηλά. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορεί να είναι δεύτερη, αλλά λογικά αυτή τη στιγμή έχουν χαμηλό ταβάνι. Γιατί δεν μπορούν να πείσουν ότι είναι κυβερνητική εναλλακτική. Μάλιστα. Την εκδήλωση Τεμπονέρα Χριστοδουλάκη Αχτσιόγλου, την Τρίτη που μας έρχεται, πώς την βλέπετε, πώς τη σχολιάζετε? Είναι ένα πρώτο βήμα, νομίζω το κάνουν προεκλογικά, αντίληψης του ότι δεν έχουν κάποιον στο χώρο της κεντροαριστεράς και της αριστεράς να διεκδικήσει την πρωθυπουργία από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αντίληψης ότι η Νέα Δημοκρατία αποτελεί αυτή τη στιγμή τουλάχιστον τη μοναδική κυβερνητική εναλλακτική και άρα θέλουν να ξεκινήσουν μια προσπάθεια για να βρούνε τον αντίπαλο, αν μπορούμε να πούμε, του Κυριάκου Μητσοτάκη, όχι μόνο σε πρόσωπο, που είναι πολύ σημαντικό, αλλά και σε πλατφόρμα θέσεων. Νομίζω ότι το ξεκινάνε από τώρα για να το εντείνουν πολύ μετά τις ευρωεκλογές, αν τα αποτελέσματα είναι αυτά που δείχνουν δημοσκοπήσεις. Γιατί αν τα αποτελέσματα σε ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ είναι στα επίπεδα που βλέπουμε, τότε θα έχουν θέμα και οι δύο αρχηγοί. Τη συνάντηση Τεμπονέρα και Τσίπρα, για ποιο λόγο πιστεύετε ότι έγινε αυτή η συνάντηση? Αυτό μόνο οι δύο το ξέρουν. Πάντως
Ένας ο οποίος δείχνει ότι μπορεί να έχει κάποια, αν θέλετε, και το έχει αποδείξει κιόλας και εκλογικά, έρισμα σε αυτό το χώρο, είναι ο κύριος Τσίπρας. Ενδεχομένως να έχει γίνει μια προσπάθεια προσέγγισης ώστε να βγει αυτός μπροστά. Αλλά αυτό είναι μια υπόθεση. Μπορεί να βγει κάποιος καινούριος, δεν το ξέρουμε. Θα μπορούσαμε αυτή τη συνάντηση να μην την είχαμε μάθει. Θα μπορούσαμε να είχε κρατηθεί, ας το πούμε, κρυφή. Υπάρχει κάποιος λόγος που γνωστοποιήθηκε αυτή η συνάντηση? Τη μάθαμε γιατί κάποιος ήθελε να τη μάθουμε. Τώρα, γιατί ήθελε αυτός ο κάποιος να τη μάθουμε, δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Και ποιος είναι αυτός? Δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Ενδεχομένως να ήθελε ο κύριος Τσίπρας για να κάψει το σενάριο, ενδεχομένως να ήθελε η πλευρά τεμπονέρα για να δείξει ότι κάτι γίνεται, κάτι μεγάλο ζυμώνεται. Είναι υποθέσεις μόνο που μπορούμε να κάνουμε. Σας δίνεται η εντύπωση ότι ο κύριος Τσίπρας επιθυμεί να μείνει στο πολιτικό κάδρο? Κάθε άλλη άποψη θα μου φαινόταν περίεργη, να σας πω, γιατί είναι ένας πολιτικός ο οποίος είναι και νέος από τη μία και από την άλλη είναι και δημοφιλής σε ένα κοινό το οποίο δεν είναι μικρό. Άρα ένας μετατοπισμένος Τσίπρας, όχι ο Τσίπρας του 2010-2015. Πόσο το προσδιορίζετε αυτό το κοινό, την δημοφιλία δηλαδή του κυρίου Τσίπρα? Νομίζω στο κοινό στο οποίο απευθύνεται και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Αριστερά και το ΠΑΣΟΚ, όχι σε ολόκληρο, αλλά σε ένα αρκετά μεγάλο κοινό από αυτό, είναι δημοφιλής ο κύριος Τσίπρας. Δηλαδή θα μπορούσε να παίξει ένα ρόλο και μπροστάρι, αλλά εδώ έχω το ερωτηματικό λόγω της διακυβέρνησης του, αποτελεί κόκκινο πανί για πολλούς άλλους ψηφοφόρους. Ναι, το αν θα καταφέρει στις εκλογές πήρε 17%, κύριε Πιστόλα. Ναι, ο ΣΥΡΙΖΑ με αρχηγό τον κύριο Τσίπρα. Σωστά. Απλά τη συγκεκριμένη στιγμή έχουν φανεί ότι δεν υπάρχουν εναλλακτικές. Δηλαδή, μπορεί να πάνε στην επιλογή Τσίπρα, τώρα είναι μια υπόθεση αυτό, έτσι, προφανώς, ελλείψη εναλλακτικών. Εάν όμως βρούνε κάποια άλλη εναλλακτική, που εγώ πιστεύω σίγουρα θα υπάρχουν εναλλακτικές, ακόμα και αν δεν είναι τώρα στο πολιτικό σκηνικό, ή κάποιος ο οποίος είναι και είναι νέος, τότε δεν θα πάνε σε αυτήν την εκδοχή. Τι εννοείτε ότι δεν είναι στο πολιτικό σκηνικό? Πού θα μπορούσε δηλαδή να είναι? Θα μπορούσε να είναι από τον χώρο της αγοράς? Θα μπορούσε να είναι από οπουδήποτε και από τον χώρο της αγοράς, όπως ήταν ο κύριος Κασσελάκης, ο οποίος φαίνεται ότι δεν βγαίνει. Ήρθε ουρανοκατέβατος από την Αμερική, θα μπορούσε ένα τέτοιο project να βγει. Το συγκεκριμένο δεν βγήκε. Αλλά θα μπορούσε να υπάρχει και κάποιος άλλος ο οποίος έχει χαρακτηριστικά τα οποία μπορούν να τραβήξουν κόσμο. Για να χτυπήσουν την κυρία Μητσοτάκη όμως θα πρέπει να δείξουν ότι και έχει πολιτικές γνώσεις και είναι έμπειρος, αν όχι στην πολιτική τουλάχιστον σε κάτι άλλο, και μπορεί να προσφέρει λύσεις. Δεν είναι εύκολο να σπάσει το τίνα, δηλαδή το there is no alternative του Κυριάκου Μητσοτάκη. Μάλιστα. Κυρία Επιστόλα, σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε για αυτή μας τη συζήτηση. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.